η κυβέρνηση έχει χάσει την επικοινωνιακή πολιτική, αλλά όμως βλέπουμε και μια ωριμότητα ανάμεσα στον κόσμο ως προς την αναγκαιότητα για να προχωρήσουν οι εκποιήσεις. Τώρα, δηλαδή, ξέρετε, βλέπουμε... για να το αναδείξουμε περισσότερο. Ναι. Λέτε ότι έχει χάσει η κυβέρνηση το επικοινωνιακό παιχνίδι γιατί δεν κατάφερε να πείσει τους πολίτες ως προς τι. Ως προς την προστασία των δανειοληπτών. Mm-hmm. Ξέρετε, είναι δύο οι ομάδες που εμπλέκονται στην περίπτωση των εκποιήσεων. Είναι οι δανειολήπτες, αλλά ταυτόχρονα είναι και μια άλλη ομάδα, η οποία δεν φωνάζει τόσο, είναι οι καταθέτες της τράπεζας. Και βλέπουμε μέσα από την έρευνα ότι το 22% των ερωτηθέντων εκφράζει την άποψη ότι θα πρέπει οι καταθέτες να προστατευτούν από ένα μελλοντικό κούρεμα. Γιατί σκέφτονται. Μα είναι και λογικό και θα πρέπει σε κάποια στιγμή και εμείς να το αναδεικνύουμε. Γιατί όσο φωνάζουμε, και καλώς φωνάζουμε, ότι πρέπει να προστατευτούν αυτοί που χτυπήθηκαν βάναυσα σε αυτή την κρίση και δεν μπορούν να αποπλύνουν τα δανεία τους, άλλο τόσο πρέπει να φωνάζουμε για την προστασία των χρημάτων των καταθετών που με αυτά δανείζουν οι τράπεζες. Έτσι, οι τράπεζες δεν γεννούν χρήματα. Ακριβώς. Και βλέπουμε έτσι μια γενική άποψη του κόσμου ότι ναι, μέσα από αυτή τη διαδικασία θα πρέπει επίσης να σταθεροποιηθεί το χρηματοπιστωτικό σύστημα της Κύπρου. Ναι. Δηλαδή βγαίνει μια γενικότερη άποψη και μια γενικότερη ανησυχία ότι ναι, πρέπει να γίνουν οι εκποιήσεις με έναν τρόπο που να προστατεύει όσο το δυνατό τους δανειολήπτες, αλλά ταυτόχρονα όμως φαίνεται και η αναγκαιότητα σταθεροποίησης του συστήματος. Ναι. Υπάρχει και μια άλλη ιδιαίτερη, αν θέλετε, διαφοροποίηση. Αυτή των υπαλλήλων του δημοσίου με των υπαλλήλων του ιδιωτικού τομέα. Και εκεί έχουμε μια διαφορετική σκέψη, έτσι. Έχουμε μια πολύ διαφορετική σκέψη και φυσικά είναι ο τρόπος με τον οποίο οι δύο αυτές ομάδες έχουν επηρεαστεί από την, από την κρίση. Και βλέπουμε ότι στον δημόσιο και στον ημικρατικό τομέα ένα μεγάλο ποσοστό πιστεύει ότι θα πρέπει να προχωρήσουν οι εκποιήσεις και θα πρέπει να προστατευτούν και οι τράπεζες και οι καταθέτες, ενώ έναν μεγαλύτερο ποσοστό στον ιδιωτικό, ειδικά στους αυτοεργοδοτούμενους, πιστεύουν ότι η πολιτική των εκποιήσεων ουσιαστικά αποσκοπεί στην προστασία των τραπεζών. Ναι, ναι. Αποτυπώνεται και το πολιτικό σκηνικό όπως είναι καταμεμημένο, δηλαδή το ότι από τη μια πλευρά στην ουσία είναι το κυβερνητικό στρατόπεδο με τον Δημοκρατικό Συναγερμό να είναι μόνος του για την ώρα και από την άλλη είναι σύσσωμη όλη η αντιπολίτευση. Ναι, εδώ έχουμε δύο τάσεις οι οποίες σε κάποιο βαθμό διαφοροποιούνται. Βλέπουμε ότι περίπου 8 στους 10 υποστηρίζουν την άποψη ότι η κυβερνητική στάση αποσκοπεί στην προστασία των μεγάλων δανειοληπτών και στην προστασία των τραπεζών. Ναι. Κάτι παρόμοιο βλέπουμε και στην περίπτωση των κομμάτων της αντιπολίτευσης, όμως βλέπουμε έναν μικρότερο ποσοστό να πιστεύει αυτό και βλέπουμε να κερδίζει εκεί η άποψη ότι τα κόμματα της αντιπολίτευσης προσπαθούν να προστατεύσουν τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες και τους δανειολήπτες, καθώς επίσης και τα νοικοκυριά. Όμως, εδώ υπάρχει και ένα ποσοστό 10% που αναφέρεται στα ίδια συμφέροντα των κομμάτων και λέει ότι η στάση των κομμάτων αποσκοπεί και στην προστασία των ιδίων συμφερόντων κομμάτων. Ένα στους 10 εκφράζει αυτή την άποψη. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, αν σας καλούσα μέσα και από αυτή την έρευνα, που είναι ένα χρήσιμο εργαλείο που αποτυπώνει, αν θέλετε, την κοινωνία αυτή την ώρα, την άποψη της κοινωνίας γύρω από το πρωτεύον ζήτημα που συζητάμε όλες αυτές τις μέρες. Τι συμβουλή θα δίνατε στην κυβέρνηση? Θα πρέπει η κυβέρνηση να προχωρήσει με μια πιο πιστική επικοινωνιακή πολιτική και θα πρέπει επιτέλους να ξεκαθαρίσουν τα θέματα των εκποιήσεων, πώς είναι που θα εφαρμοστούν. Ναι. Διότι υπάρχει μια βεβαιότητα ακόμα. Και μια βεβαιότητα. Παρόλο που η έρευνα αποδεικνύει ότι μικρότερο ποσοστό πλέον του κόσμου πιστεύει ότι θα εκποιηθεί εκείνη την περιουσία του από ότι ένας χρόνος προηγουμένως. Αυτό είναι ίσως γιατί πλέον έχουν ξεκαθαρίσει τα πράγματα, ενώ πριν ένα χρόνο υπήρχε μια μεγάλη αβεβαιότητα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Χρήστο, για την εδώ παρουσία σας. Ευχαριστώ και το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Τώρα, σε